Μάλιστα. Κυρία Ξουλίδου, να ξεκινήσουμε από τον τίτλο του νόμου, που είναι η συγχώνευση σε δύο φορείς των υπολείπων. Εσείς θέσατε ένα θέμα έλλειψης οικονομοτεχνικών μελετών. Ακριβώς. Μιλήσαμε και στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων ότι έτσι όπως έρχεται αυτή η συγχώνευση, ουσιαστικά δημιουργεί νέες ΔΕΚΟ. Όταν έχεις ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου και δεν γνωρίζεις από πριν την περιουσιακή κατάσταση, τα ακίνητα, τα πάγια, ό,τι δηλαδή γίνεται με μια επιχείρηση όταν πάει να πωληθεί. Για να την αγοράσει κάποιος πρέπει να γνωρίζει εκ των προτέρων. Προτού την αγοράσει. Και εμείς αυτό είπαμε στην Επιτροπή. Φέρτε τα στοιχεία. Φέρτε να δούμε ποια είναι αυτή η περιουσία. Ποιος θα τη διαχειρίζεται. Μπαίνει ένας διευθύνοντας σύμβουλος και ένας πρόεδρος. Γιατί να είναι ελεγχόμενοι άμεσα από τον Υπουργό? Υπάρχουν θεσμικά όργανα μέσα στο Υπουργείο. Υπάρχουν δηλαδή γραμματείες που θα μπορούσαν να ελέγξουν πάρα πολύ καλά όλο αυτό το πακέτο της συγχώνευσης. Αυτό λοιπόν που ζητούσαμε ήταν να γνωρίζουμε εκ των προτέρων και να μην βρεθούμε προεκπλήξω για κάποια στιγμή δούμε προς πώληση τα πανεπιστήμια μας σε κάποιον ιδιώτη. Αυτές ήταν οι βασικές ενστάσεις μας. Δεν εισακουστήκαμε, γι' αυτό και το καταψηφίσαμε. Το πρώτο μέρος όσον αφορά τις συγχωνεύσεις. Επίσης, όπως είπε και ο συνάδελφος ο κ. Κουράκης, όταν μιλάς για εγνωσμένου κύρους πρόσωπα, κάπως φωτογραφίζεις κάποιους ανθρώπους. Σαν να θέλεις να βάλεις τους συγκεκριμένους ανθρώπους και εσύ κρίνεις ποιος είναι ή όχι εγνωσμένου κύρους. Αυτά τα κριτήρια λοιπόν ποτέ δεν δόθηκαν σε διαβούλευση. Εμείς ως βουλευτές ποτέ δεν μάθαμε ποια είναι τα κριτήρια που θα επιλέγονται αυτά τα άτομα. Γι' αυτό λοιπόν, λόγω των σοβαρών ενστάσεων που είχαμε, καταψηφίσαμε το πρώτο μέρος και στο δεύτερο βέβαια μέρος είχαμε αρκετές ενστάσεις. Όμως κατόπιν τροποποιήσεων και τροπολογιών, που μερικές μάλιστα τις συνυπογράψαμε, σε κάποια λοιπόν θέματα, άρθρα του δεύτερου μέρους ήμασταν σύμφωνοι. Να δούμε πού συμφωνήσατε, πού διαφωνήσατε. Να πάμε στο θέμα των μεταγραφών. Στις μεταγραφές. Που αφορά πάρα πολλούς. Βεβαίως, στις μεταγραφές φυσικά θέλαμε τη διεύρυνση του πλαφών, του εισοδηματικού πλαφών. Μιλούσαμε για διπλασιασμό, δηλαδή στις 12.000 και εμείς θέλαμε να είναι το κατακεφαλήν εισόδημα. Και να λάβετε υπόψη σας ότι μιλάμε για τα εισοδήματα του 11, που ακόμα ήταν καλύτερα τα πράγματα. Κάποιος δηλαδή που έκλεισε το μαγαζί του τώρα, στο 12. Κάποιος που δεν θεωρείται καν άνεργος, γιατί δεν έχει επίδομα ανεργίας ο ιδιώτης που έκλεισε το μαγαζί του. Πώς θα δικαιολογήσει αυτό το ποσό? Πώς θα μπορέσει να κρατάει 2 ή 3 σπίτια, να σπουδάσει 2 παιδιά? Εκ προημίου λοιπόν βάζεις τα φόπλακα σε αυτές τις οικογένειες, τους λες δεν μπορείς να σπουδάσεις τα παιδιά σου. Πολλά παιδιά που είναι ήδη στο δεύτερο, στο τρίτο έτος, στο τέλος των σπουδών τους, αναγκάζονται να σταματήσουν και δεν έχουν δικαίωμα μεταγραφής. Αυτό που επιμείναμε και μιλήσαμε με τον Υπουργό ήταν ιδιαίτερα δε για τους πολύτεκνους. Υπάρχει ένα καθεστώς. Είπε ο Υπουργός, να μου πείτε. Βεβαίως. Υπάρχει ένα καθεστώς στους πολύτεκνους, βασικά ξεκινώντας από το φορολογικό, που θεωρείται τεκμήριο το παιδί σήμερα. Σήμερα ο τρίτεκνος και ο πολύτεκνος θεωρείται ότι είναι πλούσιος για να κάνει τόσα πολλά παιδιά, επομένως μπορεί και τα ζει, τα συντηρεί και πρέπει να πληρώσει για αυτό το πράγμα. Φανταστείτε λοιπόν και τη φορολογία που θα έχει ένας πολύτεκνος φέτος και τα εισοδηματικά κριτήρια αυτά που ήταν τόσο χαμηλά για κάποιον που έχει, ξέρετε, 6, 7, 8 παιδιά. Είναι ένα πραγματικά μεγάλο κεφάλαιο το να μπορεί να σπουδάσει παιδιά. Δεν μπορεί να πει στο ένα θα σπουδάσει και στα άλλα 5 δεν θα σπουδάσει. Θέλαμε λοιπόν να μην υπάρχει εισοδηματικό κριτήριο για τους πολύτεκνους. Η πολυτεχνική ιδιότητα είναι τιμητική ιδιότητα. Κάποιος σήμερα που γεννάει 3 και 4 παιδιά είναι ήρωας. Επομένως, πώς αναγνωρίζει η πολιτεία αυτήν την τιμητική διάκριση που θα έπρεπε να την έχουν όλες οι πλευρές? Όλοι να αναγνωρίζουν στον πολύτεκνο ότι είναι ήρωας σήμερα να σπουδάζει 2 ή 3 παιδιά. Δεν υπάρχει κάτι διαφορετικό. Αν όχι για τον έχει πάρα πολύ υψηλό εισόδημα, υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Κοιτάξτε, έχει 4 παιδιά, πρέπει να επωφεληθεί από τις ρυθμίσεις ενός νόμου που μπορούν να ισχύουν για κάποιον που έχει πραγματική ανάγκη. Οι πάρα πολύ πλούσιοι, αυτοί που αναφέρετε δηλαδή πάνω από τις 50-60 χιλιάδες, δεν σπουδάζουν τα παιδιά τους στα ελληνικά πανεπιστήμια, έχουν τον τρόπο και τα στέλνουν στην Αγγλία, στην Αμερική. Μιλάμε, να είμαστε λίγο έτσι πιο προσγειωμένοι. Μιλάμε για έναν μέσο πολύτεκνο, για έναν μισθωτό, για έναν συνταξιούχο, για έναν άνθρωπο του καθημερινού μόχθου. Πάνω από 1.200 με 1.300 ευρώ λόγω του κοψίματος και των επιδομάτων που έχουν οι πολύτεκνοι, δεν έχει το μήνα ένας πολύτεκνος. Έτσι λοιπόν θεωρήσαμε λογικό να μην υπάρχει πλαφόν. Εισοδηματικό. Δεν εισακουστήκαμε. Το ίδιο είπαμε και για τις μονογονεϊκές οικογένειες. Κάτι που πρέπει να το τονίσουμε. Φανταστείτε σήμερα μία μάνα να μεγαλώνει μόνη τα παιδιά της ή ένας πατέρας και να έχει χάσει και τη δουλειά του. Να είναι και άνεργος.
Γιατί να μην υπάρχει μια ειδική ρύθμιση για αυτά τα παιδιά, να μπορούν να πάνε κατευθείαν στο σπίτι που δεν υπήρχε ρύθμιση για τις μονογονεϊκές οικογένειες, από ό,τι άκουσα την κυρία Μπατσαρά. Πήγε στις 12.000. Στις 15.000. Προσπαθούμε να Αλλά δούμε δεν σας καλύπτει, λέτε, το ποσό. Όχι, θέλαμε για να είναι την ειδική αγωγή, τι θα είχατε να προτείνετε εσείς? Και εδώ είναι πολύ σοβαρό θέμα, και επειδή συναντηθήκαμε με πάρα πολλούς φορείς διαφόρων ανθρώπων που έχουν άμεσο πρόβλημα και θίγονται από την ειδική αγωγή. Όπως είπε και ο κύριος Κουράκης, δεν υπάρχει υποδομή. Επειδή ως εκπαιδευτικός 17 χρόνια σε γυμνάσιο είχαμε τέτοιες περιπτώσεις που θέλουν τα παιδιά να ενσωματωθούν στα γενικά λύκεια, δεν μπορούσε όμως να αντιμετωπιστεί ισότιμα ένας τέτοιος μαθητής με τους μαθητές που δεν είχαν τέτοιου είδους προβλήματα. Ένα απλό παράδειγμα να σας πω, δεν μιλάμε για σοβαρή σωματική αναπηρία. Ακόμα και οι περιπτώσεις δυσλεξίας, που σήμερα είναι συχνά τα φαινόμενα δυσλεξίας. Υπάρχει μια ρύθμιση στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση που λέει ότι αν έχεις ένα χαρτί από το ΚΕΔΙ μπορείς να εξετάζεσαι προφορικά. Ακόμα και αυτό στοχοποιεί το παιδί. Δεν μπορεί δηλαδή να γίνεται η εξαίρεση, εσύ θα πεις 5 πραγματάκια προφορικά και το άλλο το παιδί πρέπει να ιδρώσει για να πάει γραπτά. Ακόμα και στη δυσλεξία λοιπόν υπάρχει μια, ας το πούμε έτσι, αδιαφάνεια. Δεν μπορείς λοιπόν ένα παιδί που έχει σοβαρότερα προβλήματα να το στοχοποιείς. Δημιουργούνται, ξέρετε, και ρατσιστικά φαινόμενα μέσα στα σχολεία. Επειδή τα ζούμε αυτά. Έχουμε παιδιά και ζούμε τέτοιου είδους καταστάσεις. Ένα παιδί που έχει πρόβλημα ακοής ή πρόβλημα όρασης ή κάποιο αυτιστικό παιδί. Θα περιθωριοποιηθεί, θεωρείτε? Όχι, θεωρώ ότι γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά στα ήδη υπάρχοντα ειδικά σχολεία. Αν πάει σε ένα σχολείο γενικής εκπαίδευσης, θα περιθωριοποιηθεί, κινδυνεύει να μπει στο περιθώριο. Είναι βέβαιο ότι η σημερινή κοινωνία δεν μπορεί να τα ενσωματώσει αυτά τα παιδιά. Δεν υπάρχει η πρόσβαση. Εφόσον όμως θα υπάρχει επιτροπή η οποία θα γνωμοδοτεί αν θα πάει ένα παιδί και για ποιους λόγους μπορεί να ενσωματωθεί ή όχι. Αυτό δεν διασφαλίζει. Θεωρείται σωστό και δημοκρατικό να περνάει τέτοιο τεστ αυτό το παιδί και αν κάποια επιτροπή το κρίνει ή όχι, να το απορρίπτει ή να το Εγώ ρωτάω εσάς που έχετε και την εμπειρία της εκπαιδευτικού. Αντιδεολογικό και αντιεκπαιδευτικό, μία τριμερής ή πενταμελής επιτροπή να κρίνει το μέλλον αυτού του παιδιού. Όταν υπάρχει ειδικό σχολείο που λειτουργεί όμως σωστά, όχι με τα προβλήματα τα σημερινά. Ξέρετε ότι 7-8 χρόνια δουλεύουν στην ειδική αγωγή μόνιμα αναπληρωτές. Δεν κάνει διορισμούς. Υπάρχουν εξειδικευμένοι άνθρωποι που θα μπορούσαν πραγματικά να αποδώσουν στην μόνιμη οργανική τους θέση. Δεν μπορεί ένα χρόνο να είναι σε ένα σχολείο και τον άλλο χρόνο σε άλλο σχολείο και να είναι αναπληρωτής. Το παιδί δένεται με το δάσκαλό του. Έχει μια ψυχοσωματική επαφή με το δάσκαλό του. Είναι δυνατόν να ξεκινάει τη μία χρονιά με έναν δάσκαλο, έναν καθηγητή, την άλλη άλλον, την άλλη να μην έχει καθόλου καθηγητή? Έχετε αποσπάσει κάποια δέσμευση από τον Υπουργό προς το θέμα της κάλυψης των κενών που υπάρχουν γενικότερα στα σχολεία? Η δέσμευση και του Υπουργού για τα ειδικά και του Γενικού Γραμματέα Ειδικής Αγωγής ήταν ότι επειδή υπάρχει αυτή τη στιγμή, ας το πούμε, το δώρο του ΕΣΠΑ, ότι πρέπει να καλυφθούν αυτές οι 600 θέσεις των ψυχολόγων και κοινωνιολόγων, να μην χάσουμε τα λεφτά, να πάρουμε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν διασφαλίζει όμως τους ήδη υπάρχοντες καθηγητές και δασκάλους ειδικής αγωγής. Αυτό πρέπει να έρθει στο επόμενο νομοσχέδιο. Δεν θα προτιμηθούν, κυρία Ξουλίδου, οι ήδη υπάρχοντες? Δεν υπάρχει τέτοια δέσμευση. Είναι στον αέρα. Μπορεί όμως να συμπεριληφθούν και εκείνοι. Ενδεχομένως το επόμενο νομοσχέδιο θα γίνει με ΑΣΕΠ, πώς θα γίνει? Δεν το γνωρίζουμε προς το παρόν, δεν ξέρουμε ποια δεν είναι τα κριτήρια. Αυτά ζητάμε να μάθουμε. Άρα λοιπόν αυτό είναι που περιμένουμε στον επόμενο νόμο που θα είναι πιο ολοκληρωμένος για την ειδική αγωγή. Θέλετε να πείτε και κάτι για τους αθλητές που έχουν διακριθεί? Για τους αθλητές ήμασταν εξ αρχής σύμφωνοι με αυτή την επέκταση των θέσεων. Γιατί, κατά την άποψή μας, ένα παιδί που ασχολείται από 4-5 χρονών με τον αθλητισμό και έχει μία άνοδο και ξεκινάει από ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα, πάει σε ένα πανευρωπαϊκό ή σε ένα παγκόσμιο, είναι συνεχής ο αγώνας του και είναι λογικό να μην προσέχει τόσο πολύ τα μαθήματά του. Πολλοί αντέδρασαν και είπαν γιατί να μπαίνουν στα πανεπιστήμια, το άλλο το παιδί πασχίζει πολύ με τα φροντιστήρια ή με τα ιδιωτικά. Δεν είμαστε υπέρ καταρχήν της παραπαιδείας, έτσι, αυτό το ξεκαθαρίζουμε. Όμως θεωρώ σωστό και είναι τιμή για έναν παγκόσμιο πρωταθλητή, για έναν Ολυμπιονίκη, να μπει στη σχολή που θέλει. Να κριθεί μέσα στη σχολή, αν θα τελειώσει αυτή τη σχολή ή όχι. Θέλω δηλαδή να πω ότι η πρόσβαση πρέπει να είναι ανοιχτή και ελεύθερη για τα παιδιά. Και να μην εγκαταλείψει και τον αθλητισμό. Βεβαίως. Και μάλιστα μέσα στο πανεπιστήμιο στο που θα επιλέξει, θα τιμήσει και το πανεπιστήμιο που θα φυτά. Μάλιστα. Είναι κάτι που είναι λογικό να συνεχίσει και να έχει προνόμια ένας τέτοιος αθλητής, να φέρει παγκόσμιες διακρίσεις για την Ελλάδα και για το πανεπιστήμιο.